Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου το Ριφόρτσο για την πρόσκληση αυτή που για μένα είναι ιδιαίτερα τιμητική. Ο τίτλος της ομιλίας, τον ακούσατε από την κυρία Κουνάδη προηγουμένως, είναι «Η διαχρονική σκηνή της πόλης, Λιθόστρωτο, πλατεία Ριζοσπάστες». Θα ήθελα να πω εκ των προτέρων, το φωτογραφικό αρχείο που θα δούμε προέρχεται από το αρχείο του Κοριαλενίου Ιστορικού και Λαογραφικού Μουσείου και είχε περιληφθεί στην έκδοση που είχε κάνει το Λαογραφικό Μουσείο πριν από 12 περίπου χρόνια, η παλιά κεφαλονιά, ένας ατέλειωτος Αύγουστος. Νιώθω κάπως ιδιαίτερα απόψε γιατί είναι στο ακροατήριο ένας άνθρωπος που αγαπάω πολύ και που συνεργαστήκαμε 2 χρόνια για αυτό το λεύκομα. Είναι η κυρία Ουρανία Κρεμμύδα. Και πολλά χρόνια δούλεψε η κυρία Ουρανία, η κυρία Νίνα στο Λαογραφικό Μουσείο, πολύ περισσότερα από μένα. Και νιώθω την ανάγκη και η κυρία Νίνα, επειδή δεν το έχετε ακούσει μέχρι τώρα, θα ήθελα και εγώ σαν Ηλίας, γιατί δεν είμαι τίποτα άλλο, να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλα αυτά τα χρόνια. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Νίνα. Πάμε λοιπόν στο θέμα μας. Θα πάμε μια βόλτα απόψε, τη βόλτα αυτή που όλοι κάνουμε τα καλοκαίρια και τους χειμώνες, αυτή την περίφημη περατζάρα στο Αργοστόλι που Λιθόστρωτο, πλατεία Ριζοσπάστες. Θα τη δούμε λίγο αυτή τη βόλτα σαν μια πολύ μεγάλη σκηνή. Ο Βίλιαμ Σέξπιρ στο έργο του «Όπου σας αρέσει» έλεγε, είχε μια πολύ ωραία φράση, «Όλος ο κόσμος είναι μια σκηνή και όλοι οι άντρες και γυναίκες είναι απλώς ηθοποιοί». Βλέπουμε λοιπόν κάποιες φωτογραφίες από το παλιό και από το σύγχρονο Αργοστόλι, το Λιθόστρωτο, η πλατεία, οι Ριζοσπάστες, η οδός Ριζοσπαστών όπως τη λέμε σήμερα. Είναι μια μεγάλη σκηνή αυτής της πόλης. Μια μεγάλη σκηνή που θα μπορούσε κανείς να την παρομοιάσει με θεατρική σκηνή. Τι γίνεται σε αυτή τη σκηνή της μικρής μας πόλης? Όλοι εμείς φοράμε τα καλά μας όταν πάμε τη βόλτα μας το βράδυ. Συνήθως περπατάμε εκεί γιατί πάμε για τα ψώνια μας, για τον καφέ μας, για αναψυχή. Ξέρουμε ότι μας βλέπουν και άλλοι και έχει και πολλά έτσι, έχει μεγάλα θεωρία τα καφενεία της πλατείας του Λιθοστρώτου και βέβαια πάμε κι εμείς για να δούμε κι εμείς τους άλλους. Αυτή είναι η έννοια της σκηνής. Βλέπουμε εδώ μια φωτογραφία από την πλατεία δικαστηρίων τότε, σήμερα τη λέμε πλατεία Βαλιάν στο Αργοστόλι. Εκτός από όλα αυτά, βέβαια, στη σκηνή αυτή της μικρής μας πόλης παίζουν οι μπάντες, τραγουδάνε οι κανταδόροι, γίνονται λιτανίες, γιορτές, συναυλίες, παρελάσεις, πολιτικές συγκεντρώσεις, διαδηλώσεις. Εκεί στην πλατεία γίνεται το καρναβάλι, τα τελευταία χρόνια έχουμε και το χριστουγεννιάτικο χωριό. Είναι μια μεγάλη σκηνή που όλοι είμαστε θεατές και όλοι είμαστε και ηθοποιοί ταυτόχρονα. Για να δούμε τώρα ότι σε αυτόν τον άξονα της σκηνής αυτής της πόλης αναπτύσσονται και οι μικρές σκηνές. Οι χώροι της κοινωνικής συναναστροφής, αλλά και οι χώροι λατρείας, όπου οι άνθρωποι συναντιούνται, αλλά και οι χώροι της καλλιτεχνικής δημιουργίας, οι θεατρικοί χώροι. Και ας πάμε λίγο πίσω στο παρελθόν. Να δούμε λίγο την παλιά πόλη του Αργοστολίου, αυτή που απλωνόταν γύρω από την πλατεία Καμπάνας. Η πλατεία Καμπάνας είναι το κέντρο αυτής της πόλης. Βλέπουμε, εδώ έχουμε ένα προσεισμικό σχέδιο του Αργοστολίου και βλέπουμε πώς έτσι μικρά στενά, όχι πολύ μεγάλους δρόμους, λίγο βενετσιάνικου τύπου, λίγο δενταλώδη την χωροταξία της πόλης εκεί γύρω από την Καμπάνα. Κέντρο της, όπως είπαμε, είναι η πλατεία Καμπάνας, η πλατεία Ελευθερίας. Εκεί, όταν καταλήθηκε η δημοκρατία της Βενετίας, κάει και το Λίμπρο Ντόρο και φυτεύτηκε το δέντρο της Ελευθερίας. Ήταν η κεντρική πλατεία της πόλης. Εκεί λοιπόν όμως, στην πλατεία Καμπάνα, στο κέντρο της πόλης, γύρω-γύρω, αναπτύχθηκαν και οι πρώτες θεατρικές σκηνές της πόλης. 2 ήταν τα θέατρα αυτά. Το θέατρο του Σπυρίδωνος Μπερέτα, 1805 ξεκίνησε να λειτουργεί, λειτουργήσε για περίπου 20 χρόνια κοντά στην πλατεία Καμπάνας. Έχει γράψει γι' αυτό ο καθηγητής μου Σπύρος Ευαγγελάτος. Και το άλλο θέατρο, το θέατρο του Αλέξανδρου Σολομού, πάλι εκεί στην περιοχή, λειτουργήσε από το 1837 περίπου 20 χρόνια
Έχει γράψει γι' αυτό ο Αγγελοδιονύσης ο Δεμπόνος πολλά πράγματα και να πούμε ότι ο Αλέξανδρος Σολωμός ήταν πρόγονος πολύ μεγάλου σκηνοθέτη του ελληνικού θεάτρου του Αλέξη Σολωμού. Εκεί κοντά στην Καμπάνα θα δούμε και έναν άλλο χώρο όπου οι άνθρωποι συναντιούνται μεταξύ τους και είναι ο χώρος της Εκκλησίας. Ο Μητροπολιτικός ναός της πόλης, λοιπόν, πριν από τους σεισμούς του 1953, βρισκόταν εκεί στο Λιθόστρο, ήταν ο ναός του Σωτήρος. Εδώ βλέπουμε και μία διαδήλωση με πικετοφορία, να το πούμε καλύτερα, έξω από το ναό του Σωτήρος. Ήταν λίγο μετά την Καμπάνα, όπως πηγαίνουμε προς την Καθολική Εκκλησία. Και εδώ μια άλλη εικόνα του Λιθοστρώτου, καθώς προχωράμε εδώ. Οι περίφημοι κυβόληθοι, μερικοί από αυτούς έχουν περισωθεί και βρίσκονται στο λαογραφικό μας μουσείο. Ήταν από τότε μια πολύ μεγάλη περατζάδα, ήταν εκεί όλα τα καταστήματα της πόλης, η βιτρίνα ουσιαστικά του αργοστολίου. Φτάνουμε τώρα στην Αγγλοκρατία, όπου ο άξονας αυτός της σκηνής της πόλης μεγαλώνει μαζί με την πόλη. Οι Άγγλοι ουσιαστικά δημιουργούν ένα καινούριο κομμάτι από αυτό που θα λέγαμε από την πλατεία και μετά. Βλέπετε ότι προς την πλευρά της πλατείας βλέπουμε μια πιο οργανωμένη χωροταξία, βλέπουμε τους δρόμους να είναι πιο καλά σχεδιασμένοι. Οι Άγγλοι έκαναν πάρα πολλά δημόσια έργα στην Κεφαλονιά και βλέπουμε ότι ο άξονας αυτός προεκτείνεται μέχρι και την πλατεία Μέτλαντ, το Μέτελο όπως έμεινε το όνομα, η πλατεία Ενώσεως αφού φύγανε οι Άγγλοι, όπου ήταν και το γήπεδο της πόλης, όπως θα δούμε. Αυτός ο άξονας διακοπτόταν ουσιαστικά από ένα κομμάτι εκεί όπου είναι σήμερα η πλατεία. Εκεί λοιπόν οι Άγγλοι είχαν σχεδιάσει να φτιάχνουν το πρώτο θέατρο της πόλης. Αυτό το θέατρο όμως που βλέπουμε είναι ένα σχέδιο του 1829, δεν έγινε ποτέ, δεν υλοποιήθηκε. Αντίθετα, είχαμε στον χώρο που βρίσκεται και σήμερα το θέατρο Κέφαλος το 1857. Ένα θέατρο που ήταν θέατρο όπερας. Ο Αγγελοδιονύσης Δεμπόνος έχει γράψει και ένα εκπληκτικό βιβλίο για το πώς ιδρύθηκε ο Κέφαλος και με ποιους μηχανισμούς λειτουργήσε. Είναι ένας χώρος όπου συναντιούνται όλοι στα θεωρία τα οποία έχει αγοράσει κάθε οικογένεια, έχει πληρώσει μάλλον για την κατασκευή τους. Είναι αριστοκρατικές οικογένειες, στην πλατεία βρίσκεται ο λαός, οι λαϊκές οικογένειες και πάρα πολλή θίαση όπερας, αλλά και πρόζας έρχονται για να δώσουν παραστάσεις στον Κέφαλο. Στις αρχές του 20ου αιώνα, η πλατεία Αργοστολίου, που τότε, όπως θα δούμε, ήταν πολύ μικρή, ανοίγει επί τιμαρχίας του Σπυρίδωνος Κοσμετάτου και έτσι ο άξονας αυτός ενοποιείται. Τι ήταν πριν στην πλατεία? Ήταν πρώτα-πρώτα αυτό το δικαστικό μέγαρο του Νάπιερ, το οποίο κατεδαφίστηκε για να ανοίξει η πλατεία. Είχε υποστεί βέβαια ζημιές με τους σεισμούς του 1867. Ήταν και η πιατσέτα, η πλατεία του Πολυγώνου, πίσω από το δικαστήριο, η οποία ήταν και εκεί ένας μικρότερος χώρος συναυλιακός. Ξαφνικά λοιπόν, έτσι, στις αρχές του 20ου αιώνα, έχουμε τη μεγάλη πλατεία του Αργοστολίου, πλατεία δικαστηρίων, πλατεία Βαλιάν, όπως τη λένε σήμερα. Σε αυτή την πλατεία αναπτύσσονται και κάποιοι θεατρικοί χώροι. Ένας από αυτούς είναι το Δημοτικό Καφενείο, που βρισκόταν στην πλατεία, στην πάνω μεριά, εκεί προς το μέρος που είναι σήμερα η Περική Χαρά. Εκεί λοιπόν δινόντουσαν και θεατρικές παραστάσεις και αργότερα και κινηματογραφικές παραστάσεις, γιατί γύρω από την πλατεία θα γίνουν και οι πρώτοι κινηματογράφοι του Αργοστολίου. Ένας άλλος πολύ όμορφος χώρος ήταν το Θερινό Θέατρο, ο Απόλλων, που κατασκευάστηκε, άρχισε να λειτουργεί το 1907 και εδώ γίνονταν και μουσικές παραστάσεις αλλά και θεατρικές παραστάσεις και αυτό ήταν εκεί που είναι περίπου σήμερα το ξενοδοχείο Καστέλο, εκεί στο πάνω μέρος της πλατείας. Ένας άλλος χώρος, πάλι σε αυτόν τον άξονα, πολύ γειτονικά, ήταν ο κήπος του Νάπιερ, όπου και εκεί στο περίπτερό του είχαμε μουσικές συναυλίες και ας ελπίσουμε ότι και αυτή η παράδοση βλέπουμε ότι συνεχίζεται και σήμερα. Και βέβαια, στο τέλος αυτής της διαδρομής, το άτυπο γήπεδο της πόλης, η πλατεία Μέτλαντ, όπου ήδη από τα χρόνια της Αγγλοκρατίας είχαμε πολλούς αγώνες αθλητικούς, κρίκετ, ποδοσφαίρου και αργότερα είχε γίνει το γήπεδο της πόλης, όπου παίξαν οι πρώτες ομάδες και βέβαια και εκεί γίνονταν και οι γυμναστικές επιδείξεις των σχολείων. Έτσι λοιπόν διαμορφώνεται και η σκηνή της πόλης πριν από τους σεισμούς του Αργοστολίου. Το θέατρο, το Δημοτικό Καφενείο, το Θερινό Θέατρο, η Φιλαρμονική Σχολή λίγο παραπέρα και η πλατεία Μέτλαντ, η πλατεία Ενώσεως.
Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με τους σεισμούς του. Οι τριπλοί σεισμοί του 1953, ουσιαστικά η πόλη κατεδαφίζεται και ξαναχτίζεται σχεδόν πάνω στην παλιά. Αν δούμε το σχέδιο της νέας πόλης και το σχέδιο της παλιάς πόλης, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι σχεδόν ταυτόσιμα, με μια πολύ βασική κεντρική διαφορά, την λεωφόρο Βεργοτή, η οποία δημιουργήθηκε μετά από τους σεισμούς. Αυτή είναι η κυρίαρχη διαφορά, και με το γεγονός ότι η πλατεία της Ενώσεως φιλοξένησε στη συνέχεια την σημερινή Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού. Η σκηνή όμως της πόλης, μπορεί και η πόλη να ξαναχτίστηκε από την αρχή, αλλά η σκηνή δεν άλλαξε. Καμπάνα, λιθόστρωτο, πλατεία και ριζοσπάστες. Γύρω από την πλατεία αρχίζουν να εμφανίζονται και οι πρώτοι χώροι, οι πρώτοι θεατρικοί χώροι, όπως είναι, θα δούμε, η Φιλαρμονική Σχολή Κεφαληνίας, τα πρώτα σινεμά γύρω από την πλατεία. Ας δούμε μια φωτογραφία από το Ρεξ, όσοι το θυμόμαστε όλοι, μεγαλύτεροι, όχι όλοι. Και σήμερα δεν υπάρχει το κινηματοθέατρο Ρεξ. Επιστρέφει κάποια στιγμή και ο Κέφαλος, αρχίζει να λειτουργεί από το 1994, ενώ ήταν, όπως θυμάστε, πάλι παλιότεροι, πάρα πολλά χρόνια ήταν ένα κτίσμα το οποίο ήταν στην πραγματικότητα ένα, πώς το λένε, ας πούμε, ένα φάντασμα μέχρι να ξαναχτιστεί για περίπου 14 χρόνια. Βλέπουμε το θέατρο στο οποίο φιλοξενούμαστε απόψε, το οποίο ανακαινίστηκε πάλι γύρω στο 2007-2008. Και βλέπουμε και τους νέους χώρους, τη Φιλαρμονική, την Κοριαλένιο Βιβλιοθήκη, το Πνευματικό Κέντρο της Μητρόπολης, το σινεμά το θερινό το Άννη, τα οποία φιλοξενήσανε και αυτά και θεατρικές και κινηματογραφικές παραστάσεις και πάρα πολλές ομιλίες, διαλέξεις, συνέδρια, μουσικές εκδηλώσεις. Στη Φιλαρμονική υπήρχε και το θερινό θέατρο παλαιότερα. Σιγά σιγά βλέπουμε και τους υπαίθριους χώρους να μετατρέπονται σε σκηνές. Βλέπουμε δηλαδή ότι μέσα στον ιστό της πόλης αρχίζουμε σιγά σιγά να έχουμε πολλές σκηνές. Βλέπετε όλα τα τετραγωνάκια που αντιστοιχούν σε χώρους όπου γίνονταν παλιότερα θεατρικές παραστάσεις. Ας δούμε μερικά ενδεικτικά. Βλέπουμε τη γέφυρα όπου γίνονται κάθε χρόνο οι εκδηλώσεις της χοροδίας. Βλέπουμε επίσης το θέατρο στο Μπαστούνι, το καινούριο Μπαστούνι, που σιγά σιγά νομίζω ότι γίνεται μια ωραία συνήθεια για τους αργοστολιώτες και ελπίζουμε θα φιλοξενήσει και πολύ περισσότερες παραστάσεις. Τον άβιο χώρο του Ξενία, αλλά βλέπουμε και άλλες σκηνές, άλλους περιπάτους. Ο άξονας επεκτείνεται, έχουμε πια και τον ωραίο περίπατο στο Κούταβο, όπου εκεί κοντά έχουμε και το ΤΕΗ, έχουμε και το γήπεδο, έχουμε και λίγο παραπάνω το βοτανόκηπο στο περιφερειακό του Ιδρύματος Φωκά Κοσμετάτου. Μέσα στην πόλη έχουμε τη μόφη σκηνή του Κώστα του Ευαγγελάτου. Έχουμε επίσης σε άλλη μια προέκταση του ίδιου άξονα, προς το φανάρι, έχουμε και τον καινούριο χώρο που φιλοξενεί το Αεραστεχνικό Θέατρο Κεφαλονιάς. Επίσης, και στην υπόλοιπη Κεφαλονιά βλέπουμε να αναπτύσσονται κάποιοι σκηνικοί χώροι, είτε κλειστοί είτε υπαίθριοι. Κάποιοι από αυτούς λειτουργούν παροδικά, κάποιοι από αυτούς έχουν πληγωθεί πάρα πολύ από τους σεισμούς, όπως το κηποθέατρο της Ιακωβατίου Βιβλιοθήκης στο Λιξούρι και βέβαια το θέατρο της πόλης. Ας ελπίσουμε ότι πολύ γρήγορα θα αποκατασταθούν τα κτίρια αυτά που πραγματικά φιλοξενούσαν πάρα πολλές εκδηλώσεις. Αλλάζουν οι εποχές, αλλά αυτό που δεν αλλάζει είναι η κεντρική σκηνή της πόλης, όπου, όπως είπαμε, όλοι είμαστε ηθοποιοί και όλοι είμαστε θεατές. Καμπάνα, λιθόστρωτο, πλατεία, ριζοσπάστες. Αυτά είχα να σας πω. Κάθε μέρα το έργο είναι καινούριο. Το έργο που θα δείτε όταν θα βγείτε από εδώ και θα πάτε βόλτα είναι καινούριο κάθε βράδυ. Σας ευχαριστώ πολύ και καλή συνέχεια στην εκδήλωση.